Τον Σιτσέντο για τον ειδικό όμιλο Βορείων Προαστίων. Είναι ο τελευταίος αθλητής στην κατηγορία αυτή. Γιατί χάλασε, τι έβασε. Θα πήρε μόνο το ένα. Έλα να σου δώσω τα λεπτά. Σίγουρα θα είπατε εντάξει. Κάνεις καλό μου. Δεν είμαι καλά. Και ήπια εγώ. Και αυτή τη στιγμή ζαλίζω με το μπούστι. Λύτους αγώνες. Κοίτα, συνήθως... Τα μάτσα μασά κιόλας. Πάμε να πάμε. Θα φάμε πιέσει. Άρα θα πάμε. Έρια μάνα θα ξέρω. Και στην αστόρια, γιατί δεν έχει αστόρια το χορεύει. Γι' αυτό σου Το 1535 τελείωσε τη διαδρομή του Γιάννης Κανδάλης. Αποστόλης και Διαργύρης υπέβη τον Σιτσέντο για τον ειδικό όμιλο Βορείων Προαστίων. Να ετοιμάζονται το νούμερο 7 Μαριάννα Σουρλή, 8 Μαρία Καλογεροπούλου, 9 Δημήτρης Μαμόπουλος. Παρακαλούμε την βαλβίδα του εμποδίου 2 να την σηκώνετε αμέσως γιατί είναι στη διαδρομή. Όχι τώρα. Αύριο στη διαδρομή του Αποστόλη Χατζιαργύριου, χρόνος 74.